Το ήξερες ότι η σύνδεσή μας με τους γονείς μας μπορεί να μας κρατάει πίσω? Να μας κρατάει πίσω σε πολλούς τομείς της ζωής μας. Ακόμα και αν οι γονείς μας έχουν φύγει από τη ζωή, συνεχίζεται και συμβαίνει αυτό. Υπάρχει μια όρατη χορδή που μας συνδέει με τους αγαπημένους μας. Και αυτή η χορδή είναι ακόμα πιο δυνατή με τους γονείς μας. Μπορεί να έχουμε τραυματικές εμπειρίες μαζί τους, μπορεί να έχουμε ενοχές, μπορεί ακόμα να έχουμε ασυνείδητα λάβει τις δικές τους πεποιθήσεις ως δικές μας. Και έτσι να υπάρχει στη ζωή μας ένας περιορισμός. Στις περισσότερες από τις θεραπείες μου έχει χρειαστεί να κόψουμε τη χορδή με τους γονείς. Και το αποτέλεσμα είναι οι μαθητές να νιώθουν μετά μια απελευθέρωση, να αντιμετωπίζουν τη ζωή με διαφορετικό τρόπο, να νιώθουν μια διάβια, μια καθαρότητα και μια ελαφρύτητα